θέλω να επαναπροσδιορίσουμε τον όρο του work-life balance, της εξισορρόπησης εργασίας και ζωής. Θέλω πραγματικά να το ξεχάσετε τον όρο. Όχι απλά να τον επαναπροσδιορίσουμε. Θέλω να τον ξεχάσετε γιατί υπάρχουν δύο προβληματικοί όροι όσον αφορά σε τούτο το σημείο. Το πρώτο προβληματικό σημείο είναι ότι ο όρος του work-life φέρνει σε αντιπαράθεση το work και life. Δηλαδή έρχεται και μας λέει ότι η δουλειά είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι από την υπόλοιπη ζωή μας. Με βάση τα σημερινά δεδομένα είμαι σίγουρη ότι συμφωνείτε όλες ότι η δουλειά είναι μέρος της ζωής μας. Η εργασία μας είναι μέρος του εαυτού μας πλέον. Άρα το να προσπαθούμε να τα αντιπαραβάλουμε μας βάζει σε μια μάχη που νομίζω δεν έχει κανέναν παραγωγικό αποτέλεσμα. Το δεύτερο προβληματικό σημείο του όρου εξισορρόπησης εργασίας και ζωής είναι ότι μιλά για ισορροπία, εξισορρόπηση. Και η ισορροπία απαιτεί σταθερότητα. Στο σημερινό κόσμο που βρισκόμαστε, ο οποίος έχει ονομαστεί από τους ειδικούς σαν VUCA, δηλαδή είναι μια εποχή όπου συμβαίνουν συνεχόμενες και απρόβλεπτες αλλαγές, νομίζω το μόνο που μπορούμε να ψάξουμε είναι για σταθερότητα. Το περιβάλλον μας δεν την έχει αυτή τη σταθερότητα, άρα νομίζω και πολύ δύσκολα εμείς θα τη βρούμε. Τούτο που κοιτάζουμε να βρούμε δεν είναι σταθερότητα, αλλά μια προσαρμογή στις απαιτήσεις, στις αλλαγές που εμφανίζονται κάθε φορά μπροστά μας. Άρα δεν κοιτάζουμε για εξισορρόπηση, κοιτάζουμε για προσαρμογή στις αλλαγές. Τούτο είναι το σημαντικό. Το τι σας λέω δεν είναι να φύγουμε το focus μας από την εξισορρόπηση εργασίας και δουλειάς μόνο, αλλά να επαναπροσδιορίσετε τις προσδοκίες. Θέτοντας τον όρο με τούτον τον τρόπο, θέτουμε στον εαυτό μας κάποιες προσδοκίες οι οποίες είναι μη ρεαλιστικές και αυτόν σήμερα θέλω να υπογραμμίσω ότι επανατοποθετώντας τον όρο του work-life balance, επανατοποθετούμε και τις προσδοκίες που βάζουμε εμείς οι ίδιες από τον εαυτό μας σαν γυναίκες.